Σε πολύ λίγο θα μιλήσουμε για τη Μεσόγειο. Πλημμυρίζει με μέδουσες η Μεσόγειος, είναι το θέμα το οποίο θα συζητήσουμε σε πολύ λίγο και πραγματικά επιβάλλεται να ενημερωθούμε. Τώρα όμως ανοίγουμε ένα άλλο κεφάλαιο, μαθητές μας και η πραγματικά δημιουργικότητα την οποία διαθέτουν, επιβάλλεται να την αναδείξουμε και είμαστε πολύ ευχαριστημένοι και χαρούμενοι που μπορούμε να το κάνουμε στην εκπομπή μας. Μαζί μας μαθητές από το Λύκειο του Αγίου Γεωργίου της Λάρνακας. Καλή σας μέρα, παιδιά. Κάλια Φλωρέντζο και Πέτρος Λακοτρίπης. Έχετε κερδίσει βραβείο κατασκευής φόρμουλας από ένα ευρωπαϊκό διαγωνισμό, αν δεν κάνω λάθος. Παγκόσμιος διαγωνισμός. Ποιος είναι από το Λύκειο του Αγίου Γεωργίου? Επειδή εδώ έχω δύο σχολεία, μου λένε από διαφορετικά σχολεία είστε. Εγώ από το Λύκειο Αγίου Γεωργίου. Ναι. Εγώ από το Παγκύπριο Λύκειο Λάρνα. Μάλιστα. Μόνο ένα είχα σημειωμένο, γι' αυτό παιδιά να με συγχωρέσετε. Λοιπόν, για πες μας, Πέτρο μου, περισσότερο για τον διαγωνισμό. Ο διαγωνισμός Φόρμουλα 1 in School ξεκίνησε δοκιμαστικά στην Αγγλία το 1999. Πρώτο παγκόσμιος έγινε το 2001. Τώρα πρώτη φορά γίνεται και στην Κύπρο. Διοργανώθηκε από την Ένωση Κυπρίου Φυσικό και οι τρεις ομάδες από την Κύπρο, η δευτεραθλήτρια και η τριαθλήτρια και η πρωταθλήτρια ομάδα, έχουν το δικαίωμα να πάνε στους παγκόσμιους στο Τέξας και να διεκδικήσουν και εκεί μια καλύτερη θέση. Κατασκευάσατε δηλαδή μια μινιατούρα του ενός αυτοκινήτου πραγματικού φόρμουλας. Δώστε μου να το δω αυτό. Ποιο είναι αυτό? Το Λύκειο του Αγίου Γεωργίου. Αυτό είναι το αυτοκινητάκι. Λοιπόν, τι είναι? Είναι από ξυλομπάλισσα. Είναι ολόκληρο τετράγωνο αυτογώνιο. Σχεδιάζεται στο λογισμικό SolidWorks και μέσω της CNC, της μηχανής, βγαίνει το μοντέλο. Για να παραχθεί αυτό το αυτοκινητάκι χρειάζονται περίπου στους 6 μήνες δουλειά, να έχουμε τώρα. Και είναι όλα μετρημένα με μεγάλη ακρίβεια σε χιλιοστά. Και η διαφορά ανάμεσα στην πρώτη και στη δεύτερη και στην τρίτη ομάδα και σε όλες τις ομάδες του διαγωνισμού στις αγώνες είναι πολύ μικρή και έτσι αφιερώνουμε πολύ χρόνο για να προσέξουμε την κάθε λεπτομέρεια. Και πώς κρίνονται δηλαδή οι νικητές, ποια είναι τα κριτήρια για να μπορέσουν να φτάσουν στο συμπέρασμα οι κριτές ότι εσείς είστε οι καλύτεροι? Ο διαγωνισμός αποτελείται από 3 κομμάτια. Κατασκευάζουμε το αυτοκινητάκι που θα τρέξει σε ένα διαγωνισμό ανάμεσα σε 2 ομάδες μέχρι να βγει πρώτη, δεύτερη, τρίτη θέση στους αγώνες ταχύτητας. Επίσης κατασκευάζει κάθε ομάδα το δικό της εκθεσιακό περίπτερο, το οποίο βαθμολογείται. Εκεί μπορεί να παρουσιάσει τη δουλειά της με φωτογραφίες ή άλλων υλικών. Και επίσης υπάρχει και ο έλεγχος των μηχανολογικών στοιχείων, να είναι μέσα στους κανονισμούς και να μπορούσαν να το αφήσουν να τρέξει. Αυτά τα 3 κομμάτια βαθμολογούνται ξεχωριστά από κριτές και ενώνονται στο τέλος οι βαθμολογίες και βγαίνει η πρώτη, δεύτερη και τρίτη θέση. Πάλι όμως, τι εμπειρία τι σου έδωσε? Πολλά θυματικότητα, είμαστε 6 άτομα, πρέπει όλοι μαζί να συντονιστούμε, να μοιράσαμε τις δουλειές, ο καθένας έχει τον δικό του ρόλο στην ομάδα. Μοναδική εμπειρία. Ελπίζουμε να καταφέρουμε να εξασφαλίσουμε χορηγίες στις εταιρείες για να μπορούμε να ταξιδέψουμε στην Αμερική που θα γίνουν οι παγκόσμιοι εταιρείες. Πότε θα γίνει ο διαγωνισμός? Τον Νοέμβριο. Το Νοέμβριο. Έτσι, οι εταιρείες που μας ακούνε και θέλουν να στηρίξουν την νεανική επιχειρηματικότητα και βεβαίως στην Κύπρο μας την δημιουργικότητα σας, τα όνειρα σας, το μέλλον σας, τις εμπειρίες σας μπορούν να σας βοηθήσουν. Είμαι σίγουρη ότι άμα θέλουν οι φίλοι που μας παρακολουθούν θα επικοινωνήσουν μαζί μας και εμείς βεβαίως θα συμβάλλουμε σε αυτή την προσπάθεια. Συγχαρητήρια παιδιά, συνεχίστε να ονειρεύεστε, συνεχίστε να δημιουργείτε και εύχομαι πραγματικά ολόψυχα να καταφέρετε και να πάτε στο Τέξας το επόμενο Νοέμβριο. Να ευχαριστήσουμε και εμείς τους καθηγητές μας που μας βοήθησαν και στάθηκα δίπλα μας ό,τι βοήθεια θέλαμε, τους συμμαθητές μας, γιατί εμείς δεν είμαστε, έχουμε 2 ξεχωριστές ομάδες και όλους τους υπόλοιπους, τους κριτές, τους φυσικούς από την Ένωση Κυπρίου Φυσικό, γιατί πραγματοποίησαν αυτόν τον διαγωνισμό και μας δίνουν αυτές τις δυνατότητες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε από εδώ και πέρα. Σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε.